Τη χημική απολύμανση μπορούμε να την κάνουμε ακόμα και χωρίς να μπούμε μέσα στη δεξαμενή, όπως δείξαμε στο προηγούμενο βίντεο. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι μια αντλία και τα κατάλληλα εξαρτήματα. Πρώτον, αυτό εδώ, το οποίο έχει από ό,τι βλέπουμε στην άκρη του κάτι μικρές τρύπες, έτσι ώστε να ρίχνει το υγρό με πίεση. Αυτό εδώ θα το συνδέσουμε σε αυτό, που όπως βλέπουμε έχει και κρατήματα, για να στερεώνεται καλά, κοιτώντας προς τα πάνω στη δεξαμένη. Το μέγεθος του παλουκιού από ίνοξ είναι 40 και όχι 60, που είναι το ρακόρ για να παίρνει περισταλτική. Άρα χρειαζόμαστε συστολικό που να συνδέεται με το 60 τελικά. Σφιχτό ρε γαμότο. Δείτε ένα κόλπο. Το δένω σε μία βάνα για να κάνει αντίσταση και με κλειδί μετά βγαίνει άνετα. Βλέπετε ότι είναι 50 σε 40, ίδιο μέγεθος δηλαδή με τον 40 σωλήνα που θα βάλουμε. Οπότε βάζουμε αυτό το συστολικό στο ήδη υπάρχον 60 σε 50, που είναι ήδη στην περισταλτική. Βλέπουμε ότι μόνο ένας σωλήνας χρειάζεται να είναι 40 και όχι και ο κάτω. Τον φέρνουμε οπότε από πάνω. Να το ξεκινήσω, εντάξει. Λοιπόν, θέλω να εκμεταλλευτείς την απολύμανση και να χρησιμοποιήσεις το λάστιχο που μεταφέραμε χθες στο μούστο, ώστε να καθαρίσει και αυτός. Ναι, αυτός είναι. Ωραία, μια χαρά τότε. Εδώ από ό,τι μυρίζω αυτό το λάστιχο θέλει επίσης ένα πέρασμα. Άρα συνδέουμε και το μικρό σωλήνα εκεί που θα στείλουμε με την αντλία. Άρα με αυτό το διπλό αρσενικό ή double malt στα γαλλικά θα συνδέσω τους δύο 50 σωλήνες ή λάστιχα. Όπως θέλετε πέστε τους. Να το προϊόν μας. Και εδώ δένουμε και τα 50 μας λάστιχα με την αντλία, στην οποία παρεπιπτόντως έχουμε βάλει συστολικά, διότι οι καρόλες της είναι 60. Από εδώ θα τραβάει το προϊόν μου που είναι στη δεξαμενούλα. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψα πολύ με όλα αυτά τα λάστιχα. Ενώνω και το πιτσιλιστήρι μου. Το φως δεν χρειάζεται για την ώρα εδώ. Το εργαλείο μας λόγω βάρους κάθεται όπως πρέπει κοιτώντας το ταβάνι της δεξαμενής, συνεπώς πιτσιλώντας παντού.
Κάτι σαν βροχή ένα πράγμα. Βάζω και την πρίζα. Ελέγχω ότι όλα είναι ok. Και πολύ βασικό, επειδή η πόρτα δεν μπαίνει με αυτό το πράγμα, για να μην τα κάνω όλα χάλια, βάζω ένα διάβροχο, έτσι ώστε να μην φύγουν όλα έξω. Κλείνω τις βάνες καλά να μην στάζουν. Παίρνω το λάστιχο που είναι δεμένο στην κάτω βάνα της δεξαμενής και το βάζω σε ένα μεγάλο κουβά. Αυτός ο κουβάς χωράει 110 με 120 λίτρα. Αρχικά κλείνω την κάτω βάνα της δεξαμενής. Οπότε τώρα έχουμε κάνει ένα κλειστό κύκλωμα. Θα καταλάβετε. Από εδώ θα τραβάει το προϊόν που είναι και στη δεξαμενούλα. Πρώτο βήμα είναι να στείλω ό,τι έχει μέσα η μικρή δεξαμενούλα στη μεγάλη. Ας αυξήσω λίγο την ταχύτητα. Κλειστώ το καπάκι της δεξαμενής, γιατί δεν θέλω να βρέξει προϊόν. Το προϊόν φτάνει στη δεξαμενή, μέσω του πιτσιλιστήριου, το οποίο τη βομβαρδίζει παντού. Αφού γεμίσει, βγάζω το λάστιχο από τη μικρή δεξαμενή και το βάζω στον πράσινο κουβά μαζί με το άλλο. Άνοιξα τη βάνα προσεκτικά, ώστε να μπορώ να φύγω. Μην είμαι και από πάνω. Οπότε, έχουμε ένα κλειστό κύκλωμα. Θα καταλάβετε τι εννοώ. Το ένα μοβ λάστιχο κάνει τη δεξαμενή να αδειάσει στον κουβά και το άλλο ρουφάει το προϊόν από τον κουβά μέσω της αντλίας και το στέλνει μέσω του πιτσιλιστηριού στη δεξαμενή. Καθώς ανανεώνεται το προϊόν, θα μπορούσα να ρίξω μέσα και ρακόρ και λάστιχα και διάφορα για να απολυμανθούν. Το μόνο που μου μένει είναι να βρω μια ισορροπία, δηλαδή ο κουβάς ούτε να αδειάζει ούτε να γεμίζει. Να έχει σταθερή στάθμη, ώστε να μην είμαι από πάνω. Πρέπει να πετύχω στην εντέλεια το άνοιγμα της κάτω βάνας της δεξαμενής με την ταχύτητα της αντλίας. Κάθε δεξαμενή για να θεωρηθεί έτοιμη πρέπει να την αφήσω για περίπου 20 λεπτά. Για να ελέγξω αν το προϊόν μου είναι ακόμη αποτελεσματικό έπειτα από χρήση, το δοκιμάζω. Με την αφή φυσικά. Το ξεπλένω το χέρι μου. Εάν έχει ακόμη ελαιόδη αίσθηση, είναι ok. Εάν τυχόν πιτσιλάει εκτός δεξαμενής, φτιάχνω καλύτερα το αδιάβροχο. Για να κοιτάω έτσι εδώ, εννοείται ότι φοράω τα προστατευτικά μου γυαλιά.
Μετά τα 20 λεπτά κλείνουμε αντλία και βάνα και αφού αδειάσουμε το προϊόν ξεπλένουμε τα πάντα πάρα πολύ καλά με νερό. Το προϊόν μου ακόμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί, δεν το πετάω. Το ξαναβάζω πίσω. Σε περίπτωση που έχω και άλλες δεξαμενές να απολυμάνω, στέλνω το προϊόν μου μέσα στην επόμενη δεξαμενή. Απλά βάζω το πιτσιλιστήρι μου στην επόμενη δεξαμενή και ανοίγω την αντλία, έχοντας φυσικά κλειστές όλες τις βάνες. Μετά βάζω το κλειστό κύκλωμα για ένα 20 λεπτό. Αφού ξεβγάλω, πρέπει να τσεκάρω στο τέλος με pH χαρτάκι εάν τυχόν υπάρχουν υπολείμματα του προϊόντος στη δεξαμενή. Ξεπλένω και τα πατώματα λίγο. Το καυστικό γλιστράει πολύ άμα μείνει. Η λάμψη προσωποποιημένη. Ξεπλένω τα πάντα πολύ καλά. Καιρός να τα μαζεύουμε σιγά σιγά.